Αυτό είναι ένα δισκοπρίωνο που αγόρασα από τη Μάντρα με τα παλιοσίδωρα με το κιλό για 50 ευρώ. Και φυσικά χωρίς καμία εγγύηση ότι μπορεί να λειτουργεί. Οπτικά φαίνεται να είναι σε αρκετά καλή κατάσταση, αν εξαιρέσουμε το κουτί διακόπτη που είναι σπασμένο και την αντλία που σίγουρα έχει κάποιο θέμα γιατί είναι θαμμένη μέσα στη σιλικόνη. Ο άξονας του δεν έχει τζόγο, ο δίσκος δεν έχει σπασμένα δόντια και φαίνεται σε καλή κατάσταση. Αλλά τώρα σε τι κατάσταση μπορεί να είναι το μοτέρ και ο ατέρμονας με το γρανάζι, αυτό θα μας το δείξει μόνο η αυτοψία. Όπως και να έχει, τα λεφτά δεν ήταν πολλά και αν δεν δουλεύει ή το κόστος να επισκευαστεί είναι απαγορευτικό, μπορώ να αφαιρέσω το μοτέρ και να προσαρμόσω ένα τροχό και να κάνω τη δουλειά μου. Έτσι κι αλλιώς αυτή ήταν και η αρχική μου σκέψη όταν το είδα. Να χρησιμοποιήσω το σασί του για να τοποθετήσω ένα τροχό και να εκμεταλλευτώ και τις 45 μοίρες περιστροφή που μπορεί να κάνει. Ας το τσακμακίσουμε να δούμε τι πουλιά θα πιάσει. Δεν είναι δυνατόν. Πήρε μπρος. Δεν το πιστεύω. Τα λάμπια του είναι καθαρά. Δεν κολυμπάνε γκρέζα. Αν και έχει λίγο υγρασία μέσα. Αλλά αυτό δεν είναι τίποτα. Μάλλον σήμερα έπιασα τον τζόκερ. Αυτό ούτε στο όνειρό μου δεν θα το φανταζόμουν. Αφού όλα μας ήρθανε βολικά μέχρι τώρα, μπορούμε να λύσουμε και το κουτί του διακόπτη και να δούμε τι πατέντα θα κάνουμε για να το διορθώσουμε. Το κουτί του διακόπτη, όπως και ο πάτος του, είναι πλαστικά. Ο πάτος είναι σπασμένος και πολύ τυραννισμένος. Με καμιά κόλλα δεν πρόκειται να κολλήσει σωστά ούτε να κρατήσει. Η καλύτερη λύση είναι να κάνουμε ένα πλαίσιο με λαμάκια και να τα πιάσουμε όλα μαζί απάνω στο σώμα του μοτέρ, εκεί που μπαίνουν τα καλώδια και εκεί που ήταν φυσικά πιασμένο και το κουτί αυτό το ίδιο. Λίγο στραβό σημάδεμα είναι αναγκαίο για να μας πιάσει κανένα κακό μάτι και μας μείνει στα χέρια. Η φλάτζα του είχε γίνει σαν τσαρούχι. Έτσι έβαλα φλάτζα στιγμής, εύκολη, φτηνή και χωρίς πέδεμα.
πρόβλημα της αντλίας που την είχαν πνίξει στη σιλικόνη ήταν πολύ απλό. Φαγώθηκε το αντιμόνιο του στην αντλία, εκεί που μπαίνουν τα μαστουδάκια, τα σκάραν και τα σειρματάκια που τα κρατούσανε και έτρεχε από εκεί. Φλατζόκολα και εκεί, στιγμής, σφίξιμο ξανά τα σειρματάκια και δεν χάνει σταγόνα. Το τελευταίο που μας έμεινε να κάνουμε είναι η μανέλα της μόρσας. Θα χρειαστούμε ένα κομμάτι 12 σίδερο στρόγγυλο και 2 κεφάλια από πύρο από μεντεσέ σιδηρόπορτα.